Ονομάζομαι Αντώνης Μουζάκης και είμαι ο ιδρυτής της XP Courier. Ξεκίνησα στην αγορά των ταχυμεταφορών σε νεαρή ηλικία, μαθαίνοντας μικρά και μεγάλα μυστικά που κάνουν τη διαφορά. Έτσι, έθεσα ως στόχο να δημιουργήσω έναν οργανισμό που θα ξεχωρίζει τόσο για την ποιότητα των υπηρεσιών του, όσο και για την ανθρώπινη προσέγγιση προς τους συνεργάτες του. Με ικανοποίηση βλέπω πως η εταιρεία μας, εκτός από ιστορία άνω των 20 ετών, έχει ένα δυναμικό παρόν και ακόμα πιο υποσχόμενο μέλλον. Δραστηριοποιούμαστε στην αγορά των ταχυμεταφορών από το 2003. Είμαστε στη βάση μας μια ελληνική οικογενειακή επιχείρηση που κινείται και λειτουργεί στα πρότυπα διεθνών οργανισμών. Μέχρι το 2020, ο προσανατολισμός της εταιρείας μας ήταν οι διεθνείς ταχυμεταφορές. Κατά την πανδημία όμως, διαπιστώσαμε ότι υπήρχαν περιθώρια βελτίωσης όσων χρησιμοποιούν υπηρεσίες ταχυμεταφοράς στην ελληνική αγορά. Έτσι, πήραμε την απόφαση να επεκτείνουμε τη δραστηριότητά μας στην αγορά της Αττικής και ταυτόχρονα να σχεδιάσουμε ένα πλάνο πενταετίας που θα φέρει τις υπηρεσίες μας και στις μεγαλύτερες πόλεις της Ελλάδος. Ονομάζομαι Γιώργος Μουζάκης και είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της XP Courier. Από 18 ετών συμμετέχω στις προσπάθειες της επιχείρησης να αναπτυχθεί και πάντα ήθελα να συνεισφέρω στο όραμα του πατέρα μου να δημιουργήσει μια εταιρεία πρότυπο, στηριζόμενη στις αξίες και τη φιλοσοφία με την οποία ξεκίνησε. Να διαχειρίζεται την κάθε αποστολή σαν να ήταν μοναδική. Για να έχουμε τον έλεγχο ότι οι στόχοι των υπηρεσιών επιτυγχάνονται, παρακολουθούμε στενά 5 βασικούς ποιοτικούς δείκτες: το χρόνο παράδοσης, την αμεσότητα και αποτελεσματικότητα στην εξυπηρέτηση πελατών, το ποσοστό επιστρεφόμενων παραγγελιών στον αποστολέα, τον χρόνο απόδοσης των αντικαταβολών προς το συνεργαζόμενο κατάστημα και τις δημόσιες αξιολογήσεις που λαμβάνουμε για τις υπηρεσίες μας. Για να πετύχουμε τους στόχους αυτούς, αποδομήσαμε τη διαδικασία παράδοσης σε επιμέρους στάδια και τη σχεδιάσαμε από το 0, εντάσσοντας τα παρακάτω 9 χαρακτηριστικά. Εγγύηση χρόνου παράδοσης. Η XP δεσμεύεται για το μέχρι πότε θα γίνει η προσπάθεια παράδοσης της κάθε αποστολής. Αν με ευθύνη της δεν καταφέρει να ανταποκριθεί εντός του συμφωνημένου χρόνου, δεν τήρησε την υπόσχεση προς τον συνεργάτη της και θα επιστρέψει στο 100% την αξία μεταφοράς. Εξυπηρέτηση εντός μίας ώρας. Η XP έχει σχεδιάσει την πληροφόρηση του παραλήπτη έτσι ώστε να μην χρειάζεται η επικοινωνία του με το τμήμα εξυπηρέτησης του συνεργάτη μας ή το δικό μας. Για όσα αιτήματα εξυπηρέτησης λάβουμε, δεσμευόμαστε να ανταποκριθούμε εντός μίας ώρας. Παράλληλα, διαχειριζόμαστε άμεσα τις αποτυχημένες προσπάθειες παράδοσης, ώστε να επαναπρογραμματιστεί η αποστολή τους. Απόδοση αντικαταβολών εντός 48 ώρων. Τα χρήματα που εισπράττουμε για λογαριασμό του συνεργάτη μας, δεσμευόμαστε να τα αποδίδουμε μέσω τραπεζικού εμβάσματος μέσα σε 48 ώρες από την παράδοση. Αυτοματοποιημένο σύστημα ενημερώσεων μέσω Viber ή SMS. Ενημερώνουμε τον παραλήπτη στα σημαντικά στάδια της διαδικασίας, ώστε να γνωρίζει για την εξέλιξή της μέχρι και την τελική παράδοση. Live tracking και επιλογές παράδοσης. Ο παραλήπτης παρακολουθεί live πάνω στο χάρτη τον οδηγό που θα τον εξυπηρετήσει, γνωρίζει το όνομά του και φυσικά γνωρίζει με ακρίβεια την ώρα που θα παραλάβει. Ταυτόχρονα μπορεί να αλλάξει την ημέρα ή τη διεύθυνση παράδοσης μέσα από το link που έχει λάβει στο κινητό του. Προσωπικός υπεύθυνος λογαριασμού. Ένας έμπειρος account manager αναλαμβάνει τη σχέση με τη συνεργαζόμενη επιχείρηση, ώστε αυτή να αποκομίσει το μέγιστο όφελος από τις υπηρεσίες μας. Παράλληλα, εποπτεύει τόσο την άμεση εξυπηρέτηση, όσο και την επίλυση ζητημάτων που πιθανώς προκύψουν σε επίπεδο καθημερινότητας. Καθημερινή αναφορά αποτελεσμάτων διανομής. Πρόθεσή μας είναι η συνεργαζόμενη επιχείρηση να έχει την πλήρη εικόνα για κάθε παράδοση και για το λόγο αυτό έχουμε σχεδιάσει ένα καθημερινό report που θα φτάνει μέσω email και θα αναφέρει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται να γνωρίζει. Αποστολές που παραδόθηκαν, το συνολικό ποσό αντικαταβολών που εισπράχθηκε, τις αποτυχημένες προσπάθειες παράδοσης, καθώς και πιθανές επιστροφές. Σύγχρονη και επαγγελματική εικόνα. Η προσέγγιση μας είναι πως αποτελούμε τον εκπρόσωπο της συνεργαζόμενης επιχειρήσης στον παραλήπτη και στόχος μας είναι να ενισχύσουμε τη σχέση αυτή. Έτσι, όλοι οι διανομής μας και τα εταιρικά οχήματα ελέγχονται καθημερινά ως προς την εμφάνισή τους, ενώ παράλληλα επενδύουμε σε ένα συνεχώς αναπτυσσόμενο δίκτυο ηλεκτρικών οχημάτων, θέλοντας να μειώσουμε με αυτόν τον τρόπο το ενεργειακό μας αποτύπωμα. Αυτοματοποιημένο σύστημα αξιολογήσεων. Στόχος μας είναι να καταγράφουμε την εμπειρία των παραληπτών για τις υπηρεσίες μας. Έτσι, μετά από κάθε παράδοση, αποστέλνουμε αυτόματα μήνυμα στον παραλήπτη, ώστε να αξιολογήσει την εμπειρία του μαζί μας.
Το αποτέλεσμα όλων των παραπάνω είναι δύο υπηρεσίες που αρχικά είναι διαθέσιμες στην Αττική και ενσωματώνουν τη φιλοσοφία, τους στόχους και τα χαρακτηριστικά που αναφέρθηκαν. Η πρώτη είναι η XP Blue και εγγυάται την προσπάθεια παράδοσης της αποστολής μέχρι το τέλος της επόμενης εργάσιμης. Η δεύτερη είναι η XP Gold και εγγυάται την προσπάθεια αυθημερών παράδοσης για όλες τις αποστολές που έχουν παραληφθεί μέχρι τις 3 η ώρα της ίδιας ημέρας. Ονομάζομαι Βαγγέλης Μουσάκης και έχω αναλάβει την οικονομική διεύθυνση της XP Courier. Μεγάλωσα μέσα σε ένα περιβάλλον με δέματα, αποστολές, οχήματα και πάντα ήθελα να βοηθήσω κι εγώ με τη σειρά μου στην ανάπτυξη της εταιρείας. Είναι λοιπόν πολύ μεγάλη χαρά μου να τη βλέπω σήμερα να αναγνωρίζεται για τα στοιχεία τα οποία τη διακρίνουν, τόσο την αποτελεσματικότητά της, όσο και τη φιλοσοφία της. Αυτό είναι άλλωστε και το σημείο διαφοροποίησης της XP Courier σε σχέση με την υπόλοιπη αγορά. Δεν μεταφέρουμε απλώς τα δέματα, μεταφέρουμε τη φήμη των συνεργατών μας. Γι' αυτό και εξ αρχής τέθηκαν 3 συγκεκριμένοι στόχοι. Να καταφέρουμε να εντυπωσιάσουμε τον παραλήπτη με την αποστολή της παραγγελίας του σε σημείο που θα συζητηθεί, που θα αποτυπωθεί σε αξιολογήσεις. Και φυσικά να είναι μια εμπειρία αγοράς που να θέλει να επαναλάβει. Να ενισχύσουμε το συνεργαζόμενο brand στο μυαλό των πελατών του. Η τελική φάση της διαδικασίας παράδοσης αποτελεί σημείο επαφής με τον πελάτη και καταλαμβάνει φυσικά πολύ μεγάλο μέρος της αγοραστικής του εμπειρίας. Να προσφέρουμε στη συνεργαζόμενη επιχείρηση την ασφάλεια για τη διαχείριση των αποστολών της, ούτως ώστε να πάρει όθηση από εμάς και να επικεντρωθεί στην ανάπτυξη της δικής της δουλειάς. Αμέσως μετά τη δημιουργία των voucher, ενημερώνεται το τμήμα διακίνησης και η εντολή παραλαβής ανατίθεται σε δρομολόγιο. Μετά από λίγο, ο οδηγός μας φτάνει στη διεύθυνση παραλαβής, όπου αφού σκανάρει τα δέματα, τα φορτώνει στο όχημά του. Μετά το τέλος του δρομολογίου του, ο οδηγός επιστρέφει στο κέντρο διαλογής και ξεφορτώνει τα δέματα που παρέλαβε. Όταν φτάσει η ώρα να βγει η αποστολή προς παράδοση, ο οδηγός σκανάρει το πακέτο και το φορτώνει στο όχημά του. Το σύστημα δρομολόγησης φροντίζει ώστε να σχεδιαστεί το βέλτιστο δρομολόγιο, λαμβάνοντας υπόψη χρονικούς περιορισμούς και άλλες ιδιαιτερότητες που πιθανώς υπάρχουν. Το πλέον καθοριστικό στάδιο της διαδικασίας είναι αυτό της προσπάθειας παράδοσης, κατά το οποίο ο οδηγός καταφτάνει στη διεύθυνση του παραλήπτη, σκανάρει το δέμα, λαμβάνει την υπογραφή του και ολοκληρώνει την παράδοση. Αν ο παραλήπτης δεν είναι διαθέσιμος κατά την προσπάθεια παράδοσης, τότε το τμήμα εξυπηρέτησης πελατών της XP Courier, με τη βοήθεια της τεχνολογίας, θα προσπαθήσει να έρθει σε επικοινωνία μαζί του, ώστε να επαναπρογραμματιστεί η παράδοση. Αποστολή μας είναι να ενισχύσουμε τις προσπάθειες ανάπτυξης των συνεργατών μας, αξιοποιώντας την εξειδίκευσή μας σε συνδυασμό με καινοτόμες και περιβαλλοντικά βιώσιμες πρακτικές. Εγγυόμαστε να παρέχουμε υπηρεσίες αποτελεσματικής άμεσης παράδοσης, καλλιεργώντας ταυτόχρονα κουλτούρα σεβασμού και ανάπτυξης για όλους τους ανθρώπους μας. Λειτουργούμε με βάση 3 αξίες, τις οποίες έχουμε ξεχωρίσει ως τις πιο αντιπροσωπευτικές για εμάς. Η πρώτη είναι η αποτελεσματικότητα. Να λειτουργούμε λοιπόν με το βέλτιστο τρόπο, χωρίς περιττά βήματα και διαδικασίες. Η δεύτερη είναι η ακεραιότητα. Να τηρούμε τις υποσχέσεις προς τους πελάτες μας και να υπερβαίνουμε τις προσδοκίες τους. Η τρίτη είναι η ανθρωποκεντρική προσέγγιση. Το ανθρώπινο δυναμικό είναι το πιο σημαντικό κεφάλαιό μας. Γι' αυτό στεκόμαστε δίπλα στους ανθρώπους μας τόσο σε επαγγελματικό όσο και σε προσωπικό επίπεδο.